Ωραία, ευχαριστώ που δεν με πετάξει για καμιά ντομάτα. Όποιος θέλει να με ρωτήσει κάτι μπορεί να με ρωτήσει. Και όποιος θέλει να μιλήσει μπορεί να μιλήσει. Οποιοσδήποτε θέλει να ρωτήσει κάτι μπορεί. Ή άμα θέλει να μιλήσει μπορεί να μιλήσει. Τα λεφτά που θα τα βρεις, τα λεφτά! Τα λεφτά που θα τα βρεις! Δεν άκουσα. Τα λεφτά που θα τα βρεις! Εκεί που τα βρήκα και αυτή. Άλλη ερώτηση. Τι θα κάνεις για την παιδεία? Θα κλείσω τα σχολεία. Άλλη ερώτηση. Με τη βία. Γιατί πιστεύει κανείς ότι είναι ανοιχτά? Δεν έχετε ερωτήσεις, δηλαδή δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Τα λεφτά στα ομόλογα, ποιος τα φάγανε? Αυτοί που τα ομολογήσανε. Με την αστυνόμευση. Άλλη ερώτηση. Με την αστυνόμευση τι θα γίνει? Πρέπει να κλείσω με τα δικαστήρια και την αστυνομία. Άλλο. Θέλει κανείς να έρθει να μιλήσει, να πει μια κουβέντα, οτιδήποτε, δεν πειράζει. Και μπουταλέ να πει, μπουταλές περνούνε τώρα. Κανείς άλλος? Για τα ναρκωτικά. Αυτά είναι η ελπίδα του μέλλοντος. Στον πέραμα έχουν κοκαίνη, ηρωίνη και το ξέρει ο φίλος μου.